Πάμε σε μία ακόμα ζωντανή σύνδεση. Θα μεταφερθούμε στο κέντρο του Ηρακλείου. Εκεί βρίσκεται ένα από τα ιστορικότερα σχολεία πρωτοβάθμιας της πόλης, το Ανογιανό. Είναι το πρώτο δημοτικό σχολείο Ηρακλείου. Και βλέπουμε και την διευθύντρια, την κυρία Ελένη Πανακάκη, διευθύντρια πρώτου δημοτικού σχολείου Ηρακλείου Ανογιανό. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για αυτή τη ζωντανή σύνδεση που πραγματοποιούμε σε έναν ιστορικό χώρο, κυρία Πανακάκη. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Από το 2017 λειτουργεί ένα μουσείο και δεν είμαι καθόλου υπερβολικός στον όρο που χρησιμοποιώ. Ένα μουσείο εντός του σχολικού συγκροτήματος. Παρουσιάζεται εκθέματα από μία άλλη εποχή. Εποχή που έχει να κάνει με την λειτουργία των σχολείων και διάφορα αντικείμενα που βρίσκονταν μέσα στα σχολικά συγκροτήματα του Ηρακλείου και της Κρήτης. Ό,τι της Κρήτης. Βασικά τα περισσότερα αντικείμενα ήταν στο σχολείο μας, διότι όπως είπατε και εσείς, το σχολείο μας είναι ένα ιστορικό σχολείο, λειτουργεί στο συγκεκριμένο χώρο από το 1934. Οπότε στο σχολείο μας βρήκαμε πολλά αντικείμενα και έτσι τεκμήρια σχολικής ζωής αρκετά. Γι' αυτό λοιπόν θελήσαμε εδώ οι συνάδελφοι να τα αξιοποιήσουμε, να τα διατηρήσουμε και βασικά να τα αξιοποιήσουμε όσο το δυνατόν περισσότερο μπορούσαμε. Δηλαδή βρήκατε σε κάποιες αποθήκες κάποια αντικείμενα τα οποία... Ναι. Βρήκαμε. Έπρεπε να τα προσέξουμε κάπως περισσότερο. Τα οποία είδαμε ότι αξίζανε τον κόπο και ότι έπρεπε να αξιοποιηθούν αυτά τα αντικείμενα. Μάλιστα. Και έτσι με τις συναδέλφες του σχολείου μας, την Μανασάκη τη Χαρούλα και την Παπαδάκη τη Μαρία, προσπαθήσαμε να φτιάξουμε την αίθουσα του... την τάξη μάλλον του Μίμη και της Άννας. Είναι η αίθουσα που βλέπετε, φαντάζομαι ότι τη βλέπετε σε όλη της την έκταση. Το μουσείο, θα το ονομάζω, βάλω εντός εισαγωγικών βέβαια το μουσείο, διότι εντάξει, το μουσείο είναι μια πολύ μεγάλη λέξη. Εμείς προσπαθήσαμε να φτιάξουμε ένα μικρό σχολικό μουσείο και αρχίσαμε βασικά από αυτή την αίθουσα και προεκτείναμε σε όλο το μεγάλο διάδρομο του σχολείου μας. Τώρα βέβαια δεν υπάρχει δυνατότητα να το δείτε σε όλη του την έκταση, ίσως κάποια άλλη φορά. Αυτή τη στιγμή στο χώρο που βρίσκεστε, εμείς βλέπουμε θρανία, ξύλινα παλιά, τα παραδοσιακά αυτά τα όμορφα θρανία που έχουμε αντικρίσει όλοι. Τι άλλο? Αυτά τα βρήκαμε από ένα δημοτικό σχολείο που είχε κλείσει από την Παναγιά. Έχουν διατηρηθεί καθόλου, έχουν γίνει κάποιες εργασίες πάνω σε αυτά, τα αντικείμενα. Τα θρανία δεν ήταν όπως τα βλέπετε, τα φτιάξαμε εμείς εδώ στο σχολείο. Δηλαδή τα αξίσαμε, τα βάψαμε, προσπαθήσαμε να τα αμορφύνουμε και τα καταφέραμε φαντάζομαι. Βέβαια. Εκείνο που βασικά που θέλαμε στο σχολείο μας ήταν να διατηρηθούν οι μνήμες της σχολικής ζωής, να διασωθεί το παλιό εκπαιδευτικό υλικό, να αποτυπωθεί η ιστορία της εκπαίδευσης της σχολικής ζωής στην πορεία του χρόνου. Και να υπάρξει μία σύνθεση του εκπαιδευτικού σχολικού παρελθόντος με τη σύγχρονη εκπαιδευτική σχολική πραγματικότητα. Και εκείνο που μας ενδιαφέρει ως επιτοπλίστων είναι η τάξη αυτή, το μουσείο μας, το σχολικό μας μουσείο, να είναι λειτουργικό και να μπορέσουν να έρθουν όσο το δυνατόν περισσότερα παιδιά άλλων σχολείων, διότι έχουμε δημιουργήσει ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα σε πρώτη φάση, το οποίο έχει υλοποιηθεί πέρυσι και πρόπεση. Δυστυχώς με την πανδημία τώρα που έκλεισε το σχολείο σταμάτησαν λίγο οι επισκέψεις των σχολείων, αλλά οι εντυπώσεις από όλα τα παιδιά και από όλους τους εκπαιδευτικούς που έχουν είναι άριστες και το βλέπουμε και στην εικόνα που μας μεταφέρει ο Κώστας ο Βλαντάκης. Σε ποια άλλα αντικείμενα θα εστιάζατε? Εμείς βλέπουμε τώρα τα παραδοσιακά θρανία. Βέβαια. Ναι, τα παραδοσιακά θρανία. Θα ήθελα να δώσω μια, λόγω και της χρονολογίας τώρα που γιορτάζουμε την Επανάσταση από τα 200 χρόνια από το 1821, στη χάρτα του Ρίγα, ίσως τη βλέπετε αριστερά μου, είναι ο χάρτης του Ρίγα, είναι ένα πολύ σπουδαίο τεκμήριο, και είναι ένα σημαντικό έργο νεοελληνικού διαφωτισμού. Αν μπορούμε να το δείξουμε, δεν ξέρω αν έχουμε τη δυνατότητα. Το βλέπετε? Αν έχουμε τη δυνατότητα λίγο να το δούμε. Αυτό. Ναι, ο χάρτης. Έχει χαραχτεί από τον Φρανσουάν Μίλλερ στη Βιέννη το 1796-97. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή 59 γνήσια
νυγνίσει οι χάρτες, 40 ναι. στην Ελλάδα και 19 στον υπόλοιπο κόσμο. Ο δικός μας ο χάρτης είναι ανατύπωση από το πρωτότυπο, το οποίο βρίσκεται στη Γενάδιο Βιβλιοθήκη και έχει ανατυπωθεί από τη Γεωγραφική Υπηρεσία Στρατού το 1948. Είναι ένα πολύ σπουδαίο τεκμήριο και ευχαριστώ πολύ τον κύριο Αγγελάκη που έχει έρθει πριν από λίγες μέρες στο σχολείο μας και τον ευχαριστώ ιδιαίτερα διότι έδωσε και την, προσπάθησε έτσι να μας βοηθήσει. Ήταν άμεση η ανταπόκρισή του, η υποστήριξή του και η συνεργασία του και θα προσπαθήσουμε και με την υπηρεσία νεότερων μνημείων, ναι. να δούμε πώς μπορούμε να τον διατηρήσουμε, ούτως ώστε να παραμείνει στην κατάσταση που βρίσκεται. Εγώ έχω με αυτό το μουσείο αυτά τα εκθέματα, να μπορεί οποιοδήποτε Ηρακλειώτης θέλει να έρχεται στο σχολείο και να τα αυτό βλέπει. Θέλουμε. Αυτό θέλουμε. Θέλουμε βασικά να το ανοίξουμε στο ευρύ κοινό, σε όλο τον νομό, σε όλη την Κρήτη και γι' αυτό θα παρακαλούσα πάρα πολύ όσοι θέλουν και όσοι έχουν σχετικά αντικείμενα να τα δανείσουν, να τα παραχωρήσουν. Εκείνο που θα ήθελα έτσι να τονίσω είναι ότι μας έχουν δώσει κάποια σχολεία, το πρώτο Κρουσόνα που θα ήθελα να το ευχαριστήσουμε ιδιαίτερα, το 47 Δημοτικό Σχολείο, το Τρίτο Λύκειο και αρκετοί ιδιώτες, διότι ναι. είχαμε κάνει παλιότερα μια πρόσκληση και ανταποκρίθηκαν αρκετοί ιδιώτες, τους ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Θα ήθελα επίσης να πω ότι υπάρχει στο σχολείο ένα βιβλίο καταγραφής των δωρεών. Ναι. Δίδεται βεβαίως δωρεά σε όποιους παραχωρούν οτιδήποτε. Όλες οι νόμιμες διαδικασίες, οι διαδικασίες που πρέπει να ακολουθηθούν. Ναι. Να πάμε και σε κάποια άλλα αντικείμενα. Μας δείξατε τα θρανία, το χάρτη, τι άλλο μπορείτε να μας δείξετε, πού θα εστιάσουμε? Δεν φαίνονται τώρα, υπάρχουν πάρα πολλά, αλλά είναι ναι. πίσω που είναι πολύγραφοι, είναι παλιά, πικά παλιά με δίσκους 45 στροφών, ναι. υπάρχει ναι. Παλιά φωτογραφική μηχανή, υπάρχει χάρτης, ο χάρτης με τις τέσσερις εποχές, υπάρχουν πολλές γραβούρες αγωνιστών, φυτολογίας, θρησκευτικών. Υπάρχει παλιά τσάντα του σχολείου, υπάρχουν ποδιές, κορδέλες παλιές, υπάρχουν μετά στολές της παρέλασης, όργανα γυμναστικής. Δεν ξέρω τώρα αν μπορείτε να τα δείτε. Βέβαια, βλέπουμε, βλέπουμε, εννοείται. Και βέβαια, να σταθώ στο γεγονός ότι έχετε υπομειστεί το βάρος και την ευθύνη να ενημερώσετε και τους μικρούς μαθητές του σχολείου σας, για αυτό τον θησαυρό που έχουν μέσα στο σχολείο τους. Όχι μόνο αυτό. Κοιτάξτε να δείτε, αυτός ο θησαυρός είναι στο διάδρομο του σχολείου μας, όπως βλέπετε. Ναι. Τον βλέπουν καθημερινά και Σωστά. τα προγράμματα, τα εκπαιδευτικά τα οποία έχουμε εκπονήσει. Ναι. Ναι. Πρώτα τα έχουν δει τα παιδιά τα δικά μας και μετά τα παιδιά των άλλων σχολείων. Εξάλλου, έχουμε κάνει και πρόσκληση σε όλα τα σχολεία μέσω της Διεύθυνσης Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης ναι. ότι όλοι οι συνάδελφοι μπορούν να, μετά από τηλεφωνική επικοινωνία ναι. να ορίσουμε συγκεκριμένες μέρες και ώρες που θα μπορούν να έρθουν με τα παιδιά τους να υλοποιήσουν το πρόγραμμα, να τους υλοποιήσουμε εδώ το πρόγραμμα. Και ένα πολύ μεγάλο μπράβο και σε εσάς προσωπικά. Θα ήθελα να σας δείξω. Ένα πολύ μεγάλο μπράβο και σε εσάς προσωπικά και στους συναδέλφους σας και στους συνεργάτες σας που ανοίξατε την πόρτα της αποθήκης ή των αποθηκών, ωστόσο η πόρτα δεν έκλεισε, αλλά παρέμεινε ανοιχτή και προχωρήσατε σε αυτή την πολύ όμορφη πρωτοβουλία. Μα αυτό θέλουμε, αυτό θα μπορούσε θέλουμε να έχει κλείσει, κυρία Πανακάκη, πολύ εύκολα. Ναι, μπορούσε. Εντάξει. Θα ήθελα να σας πω ότι έχουμε ένα τετράδιο εδώ ναι. του 1940 από την κυρία Παντουβά που είδε το δελτίο τύπου στην εφημερίδα και μας το χάρισε και την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Έχουμε τέτοια κοιμήλια πάρα πολλά και αξίζει τον κόπο. Το εκπαιδευτικό πρόγραμμα που έχουμε κάνει εμείς είναι αυτό εδώ, η τάξη του Μίμη και της Άννας. Ναι. Και έχουμε χρησιμοποιήσει αυτό το συγκεκριμένο αλφαβητάριο και από ό,τι βλέπετε, θα ήθελα να δείτε τα παιδιά πώς συμμετείχαν που είπατε προηγουμένως, ότι με βάση το αλφαβητάριο αυτό ζωγράφησαν μέσα από τις ζωγραφιές του βιβλίου, τη δικιά τους προσέγγιση. Βλέπετε? Βέβαια, βέβαια. Έχουν κάνει μετά τις συγκεκριμένες
μολυβοθήκες. Ναι. Έχουμε κάνει τους σελιδοτήκτες, τους οποίους μοιράζουμε και θα σας στείλω και σε εσάς μέσα από το συγκεκριμένο βιβλίο. Οπότε συμμετέχουν ενεργά σε αυτή τη διαδικασία την ξεχωριστή μαθητές. Βέβαια, μα αυτό μας ενδιαφέρει. Πολύ δεν θέλουμε βασικό. Να είναι απλά μια επεξενάγηση απλή. Θέλουμε να συμμετέχουν τα παιδιά, διότι αυτό έχει σημασία. Και το εκπαιδευτικό πρόγραμμα που κάνουμε είναι, ας πούμε, ένα δείγμα, σας δείχνω, ότι προσπαθούν να ταιριάσουν το παλιό και το σύγχρονο. Το παλιό κουδούνι με το κουδούνι το σύγχρονο. Την παλιά κασετίνα με την καινούρια. Τις παλιές στάντες με τις καινούργιες. Ναι. Τα παλιά τετράδια και τα καινούργια. Και μετά προσπαθούν να βρουν σε όλο το σχολείο, σε όλο το μουσείο, αντικείμενα τα οποία υπάρχουν και τα ψάχνουν να τα βρούνε. Παίρνοντας το κάθε παιδί από μια καρτέλα. Είναι πολύ δημιουργικά και πολύ έτσι βιωματική και όλα η επίσκεψη εδώ στο μουσείο. Και είναι δική σας πρωτοβουλία, είναι εκπαιδευτικών προσωπικές πρωτοβουλίες. Ναι. Δεν έχει έρθει το Υπουργείο Παιδείας ή κάποια διεύθυνση πρωτοβάθμια να σας πει αυτό πρέπει να κάνετε κάποιο σχολικό σύμβουλο, σωστά. Είναι δική σας καθαρά πρωτοβουλία ναι. και αξίζεται επένδυση και πολλά συγχαρητήρια. Και γι' αυτό. Θα ήθελα έτσι να ευχαριστήσω ιδιαίτερα, το ξαναλέω, γιατί τίποτα δεν γίνεται βέβαια μόνο του, έτσι δεν είναι. Τις συναδέλφους μου, την Παπαδάκη τη Μαρία, τη Μανασάκη τη Χαρούλα. Βέβαια. Και όλους τους εκπαιδευτικούς. Να απευθύνεται μία έκκληση όποιος έχει κάποιο προσωπικό του αντικείμενο να έρθει σε επαφή μαζί σας, να το φιλοξενήσει το σχολείο. Ναι. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Θα χαρούμε πολύ. Βέβαια. Ναι. Και τα κλειστά σχολεία, σε συνεννόηση και με τον κύριο Αγγελάκη, και θα με μιλήσω και με τον Διευθυντή Εκπαίδευσης Πρωτοβάθμιας, τα κλειστά σχολεία, αν μπορούμε να πάρουμε αυτό το υλικό, να αξιοποιηθεί όσο μπορούμε. Μάλιστα. Κυρία Πανακάκη, να σας ευχαριστήσω πολύ. Αξιέπαινη η προσπάθειά σας. Πολλά συγχαρητήρια. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλό απόγευμα. Να είστε καλά.